Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε το μάθημα 1. Το μάθημα 1 αφορά το μαλακό κερί σόγιας και θα δούμε πώς είναι η διαδικασία για να γίνει η σωστή χύτευσή του. Λοιπόν, θα χρειαστούμε το μπεν μαρί μας, έναν αναδευτή, ένα δοχείο, εγώ επιλέγω δοχείο με ml για να έχω ακριβή μέτρηση του κεριού μου, μία ζυγαριά ακριβίας, ένα δοχείο για το κερί μας, το θερμόμετρο, τα αυτοκόλλητα για το φυτίλι μας. Έχω βάλει κάποια αποξηραμένα για να δείτε πώς γίνεται η τοποθέτησή τους. Μία πιπέτα, ένα χρώμα για να σας πω πότε μπαίνει και έχω επιλέξει ένα φυτίλι απλό να σας πω τη διαφορά του και δύο φυτίλια ξύλινα και θα μιλήσουμε και για ποιο λόγο μπαίνουν δύο φυτίλια ξύλινα. Λοιπόν, η διαδικασία είναι η εξής. Ξεκινάμε πρώτα να δούμε πόσο κερί θα χρειαστούμε. Βάζουμε τη ζυγαριά μας, τοποθετούμε το δοχείο μας, μηδενίζουμε τη ζυγαριά, βάζουμε νερό και βλέπουμε πόσα γραμμάρια κεριού θα χρειαστούμε και πόσο θα βγει αυτό όταν λιώσει. Οπότε, χρειαζόμαστε υποθετικά 100 γραμμάρια κεριού, πολλαπλασιάζουμε με το 0,9 και βγαίνουμε 90 ml. Δηλαδή, όταν λιώσει το κερί μας θα είναι 90 ml. Ας δούμε λοιπόν τώρα πώς θα υπολογίσουμε το άρωμά μας. Όπως έχω γράψει και στις σημειώσεις, θέλουμε 8%. Ο λόγος που θέλουμε 8% είναι γιατί το κερί σόγια στο μαλακό δεν απορροφάει παραπάνω από 8%. Έχει 80% απόδοση με 8%. Σε περίπτωση που βάλουμε πάνω από 8% στο κερί μας, δεν θα το απορροφήσει, οπότε θα έχουμε και ίσως κάποιες αλλοιώσεις. Παράδειγμα, 200 γραμμάρια κερί επί 0,08 ίσον 16 γραμμάρια άρωμα. Οπότε για ένα κερί το οποίο είναι 200 ml χρειαζόμαστε 16 γραμμάρια αρώματος. Οι απαγορεύσεις μας είναι συγκεκριμένες. Απαγορεύονται οι κυρομπογιές, τα χρώματα μίκα, τα χρώματα αγιογραφίας και ο λόγος είναι γιατί μπορούν να μπουκώσουν το φυτίλι μας. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να γίνει έφλεκτο το κερί μας. Οπότε καλό είναι να μην τα χρησιμοποιούμε. Ποια χρώματα επιτρέπονται? Επιτρέπονται τα χρώματα σε κύβους, αλλά έχουν μια ιδιαιτερότητα. Δεν μπορείς ακριβώς να ζυγίσεις το 1 γραμμάριο. Π.χ. 100 γραμμάρια κερί χρειάζονται 1 γραμμάριο χρώματα σε κύβους. Οπότε εγώ θα σας πρότεινα τα υγρά χρώματα που έχουν πάνω τις οδηγίες. Στα ml τοποθετούμε το χρώμα μας. Μπορεί να χρειάζεται 10 σταγόνες για να βγει το φούξι. Όλες οι μετρήσεις που κάνουμε λοιπόν είναι όταν το κερί μας έχει λιώσει, δηλαδή στα ml μας. Οπότε τοποθετούμε πάντα και το άρωμα ανάλογα με το πόσα ml έχουμε και το χρώμα ανάλογα με το πόσα ml έχουμε. Αυτή είναι η σωστή μέτρηση. Θερμοκρασίες οι οποίες είναι οι εξής. Το μαλακό κερί σόγιας έχει σημείο τήξης στους 75 βαθμούς. Καλό είναι να φτάνετε το κερί σας μέχρι 75 βαθμούς. Από τους 65 βαθμούς και μετά έχει λιώσει τελείως ακόμα και ο τελευταίος κόκκος. Στους 55 βαθμούς είναι η θερμοκρασία χύτευσης. Και αυτό γίνεται για να μην αφήσει σημάδια γύρω-γύρω το κερί μας. Χρησιμοποιούμε το θερμοπίστολο για να ζεστάνουμε το δοχείο μας και μετά τοποθετούμε το κερί μας στους 55 βαθμούς. Άμα έχετε πάρα πολλά κεριά μαζί, καλό είναι να ξεκινήσετε τη χύτευση στους 60. Παίρνετε ένα κατσαρολάκι, γεμίζετε με λίγο νερό, βάζετε πάνω το μπεν μαρί, το κερί που έχετε ζυγίσει και περιμένετε σιγά σιγά να λιώσει. Αυτόματα θερμομετρείτε. Καλό είναι να μην φτάσει το κερί σας πάνω από 75 βαθμούς και μετά περιμένετε να πέσει 5 βαθμούς από τη θερμοκρασία που έχετε φτάσει για να βάλετε το χρώμα και το άρωμα σε περίπτωση που θέλετε χρώμα και να το χυτεύσετε μέσα στο δοχείο σας. Σας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η πρώτη διαδικασία μας είναι να ζεστάνουμε με το θερμοπίστολο. Οπότε ζεσταίνω λίγο με το θερμοπίστολο το δοχείο μου. Εδώ. Για να έχει μια καλή θερμοκρασία. Και τοποθετούμε εδώ το δοχείο μας. Και ξεκινάμε. Θα επιλέξω 2 ξύλινα φυτίλια. Οπότε έχω ζεστάνει το δοχείο μου. Έχω αφήσει το κερί μου να αρχίζει να λιώνει και τοποθετούμε τα 2 ξυλάκια μαζί, ένα αυτοκόλλητο. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να βγάζουμε το αυτοκόλλητο και να βάζουμε εδώ πάνω το φυτίλι μας. Το βάζουμε στη μέση. Το ξύλινο φυτίλι δεν χρειάζεται το ξυλάκι για να ισιώσει πάντα, οπότε επιλέγουμε να μην βάλουμε σε αυτή την περίπτωση.
Στις άλλες περιπτώσεις χρειάζεται. Λοιπόν, τοποθετείτε το φυτίλι σας και ξεκινάτε τη διαδικασία του λιωσίματος. Έχουμε λιώσει το κερί μας στο Bain Marie και έχουμε αφαιρέσει, ενώ έχουμε δει ότι είχε θερμοκρασία 75 βαθμούς. Η διαδικασία είναι η εξής που βολεύει εμένα. Τοποθετώ το λιωμένο μου κερί μέσα στον αναδευτή με τα ml και θερμομετρώ και περιμένω να κατέβει 5 βαθμούς για να τοποθετήσω το άρωμά μου. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι μισό λεπτό να πιάσει μια θερμοκρασία. Ο σωστός τρόπος για να πιάσει θερμοκρασία του θερμόμετρου είναι να το ανακοινούμε λίγο. Αυτή τη στιγμή το κερί μου είναι στους για να δούμε, 75 βαθμούς, 75 είναι ακόμα. Ας περιμένουμε να πέσει 5 βαθμούς για να βάλουμε το άρωμα. Λοιπόν, πάντα βάζουμε το άρωμά μας 5 βαθμούς αφού έχουμε φτάσει στο κερί μας π.χ. 80 βαθμούς. Περιμένουμε να πάει στους 75 για να βάλουμε το άρωμά μας. Έχει φτάσει στους 60 βαθμούς. Έχω 200 ml, οπότε χρειάζομαι 16 γραμμάρια του αρώματός μου. Οπότε παίρνω το δοσομετρητή μου, βάζω 16 γραμμάρια και ανακατεύω και θερμομετρώ ταυτόχρονα για να περιμένουμε να φτάσει το κερί μας στους 60 βαθμούς με 58 για να χυτέψουμε. 55 είναι η τελευταία θερμοκρασία που μπορούμε να χυτέψουμε. Δηλαδή το κερί μας πρέπει μέχρι τους 55 βαθμούς να έχει χυτευτεί. Εγώ προτείνω για αρχή καλό είναι να χυτεύετε το κερί σας από τους 60 βαθμούς για να προλάβετε. Και όταν έχετε και πιο πολλά κεριά, πάντα να χυτεύετε στους 60 βαθμούς και να προσθέτετε λίγο στο κάθε κερί για να μην χάσετε τη θερμοκρασία το 55. Επίσης, να τονίσω ότι το πλαστικό δοχείο σε σχέση με το μεταλλικό κατεβάζει πιο γρήγορα θερμοκρασία. Το τρόπο χύτευσης είναι σιγά σιγά, εδώ, για να μην κάνει πολλές μπουρμπουλήθρες. Και είμαστε έτοιμοι. Εδώ. Λοιπόν, μέχρι να περιμένουμε να παγώσει το κερί μας, θα σας πω κάποια πράγματα. Όταν έχετε πάρα πολλά κεριά και τα τοποθετείτε σε πλαστικό δοχείο, γιατί η θερμοκρασία πέφτει πιο γρήγορα, μπορείτε να κάνετε τη διαδικασία λίγο πιο γρήγορα. Δηλαδή, έχετε φτάσει στο κερί 80 βαθμούς, οπότε στους 75 βαθμούς κάνετε το άρωμα, κάνετε το ανακάτεμα και κάνετε λίγο πιο γρήγορα στις διαδικασίες. Δηλαδή, καλό είναι να έχετε ήδη μετρήσει το άρωμά σας για να το τοποθετήσετε. Εκτός που θέλουμε να τοποθετήσουμε αποξηραμένα εδώ, πάντα το τοποθετούμε γύρω-γύρω, γιατί και αυτά είναι έφλεκτα. Οπότε, καλό είναι να μην είναι πολύ κοντά στο φυτίλι. Και σε περίπτωση που τα βάλετε, καλό είναι να πείτε στο πελάτη ότι πρέπει να κλείσετε περίπου 5 εκατοστά πριν το κερί σας, για να μην γίνει έφλεκτο. Τοποθετείς εδώ γύρω-γύρω στην άκρη. Όταν γίνει ελαφριά λευκό, τότε τοποθετείτε τα αποξηραμένα πάνω και περιμένετε να πήξει. Μετά θα σας δείξω τη διαδικασία, πώς τρυπάμε το κερί μας και το λιένουμε, και για να βγάλουμε και τις τρύπες. Πάντα δημιουργούνται τρύπες, οπότε καλό είναι πάντα να τρυπάτε το κερί σας αφού έχει πήξει και να χυτεύετε ή λίγο κερί ή να χρησιμοποιείτε θερμοπίστολα ανάλογα με το τι έχετε και τι προτιμάει ο καθένας. Λοιπόν, αφού έχει πήξει το κερί μας, κάνουμε κάποιες τρύπες και μετά το φτιάχνουμε με το θερμοπίστολο για να φύγουν οι μπουρμπουλήθρες που δημιουργούνται. Αυτή τη στιγμή βγήκε λίγο το κερί μας. Αυτή είναι η διαδικασία. Αν έχετε βάλει πιο πολλά αποξηραμένα, πρώτα το τρυπάτε και μετά τοποθετείτε τα αποξηραμένα μέχρι κάτω η τρύπα. Παίρνουμε το θερμοπίστολο και ζεσταίνουμε. Και αρχίζει και λιώνει το κερί μας. Να καλυφθούν οι μπουρμπουλήθρες. Εμένα με βολεύει και η διαδικασία στο να έχω κρατημένο λιωμένο κερί και να το προσθέτω.
Δεν χρειάζεται παραπάνω λιώσιμο, είναι εντάξει. Και μετά θα βγει λίγο. Λοιπόν, για ποιο λόγο επιλέγουμε διπλό ξύλινο φυτίλι? Ο λόγος είναι γιατί όταν θα ανάψει θα κάνει λακκούβα και σύραγγα. Οι άλλες επιλογές φυτιλιών είναι αυτές οι δύο. Το ένα είναι Eco και το άλλο είναι το VRL. Ο τρόπος για να βρούμε τα φυτίλια είναι να μετρήσουμε αυτή τη διάμετρο και το ύψος, όπως έχω γράψει στις σημειώσεις, εδώ πέρα που σας έχω στείλει. Άμα είναι 3x6 χρησιμοποιούμε το φυτίλι του VRL ή το φυτίλι το Eco 2.